Μη και όλοιπον. Περίουγο λόγος. Και ο πραγματικός ρόλος στη διασχίδηση του προσφυγικού μεταναστευτικού ζητήματος, όσο και αν προσπαθούν η δραστηριότητά τους να πλασάρεται πίσω από ένα φιλάνθρωπο και αλτρουιστικό προσωπείο, δύσκολα μπορεί πια να κρύβεται η κεντρική του στόχευση, που δεν είναι παρά η απομίζηση των σχετικών κονδυλίων σ' άμεση συνάρτηση με την άνωθεν κοινωνική ανάθεση ή αποστολή που επιτελούν σαν παράπλευρες του πυροσβεστικού χαρακτήρα δράσης διευκολύνσεως της εκάστοτε πάντοτε κρατικής πολιτικής και εμπροκειμένου της υλοποιήσεως της μνημειώδους βαρβαρότητος συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ενώσεως Τουρκίας για την απόθυση, επαναπροώθηση και στρατοπεδικό εγκλισμό των προσφύγων και των μεταναστών. Αυτό λοιπόν σαν έναν μικρό προλογίσκο. Κοντά μου λοιπόν απόψε βράδυ έχω δύο ανθρώπους για τους οποίους η Αθήνα αποτέλεσε σπονδυλική στήλη της πολιτικής τους δράσεως. Και ξεκινάω από τον υποψήφιο δήμαρχο, τον Νίκο του Σοβιανό. Νίκο μου Μικαιό. Καλησπέρα. Παρακολούθησα την εισαγωγή σου και συγκρατώ, θα πάμε και στην Αθήνα, αλλά έθιξες ιδιαίτερα το πώς οι μη κυβερνητικές οργανώσεις με επιλογή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της ελληνικής κυβέρνησης διαχειρίστηκαν από το καλοκαίρι του 2015 και συνεχίζουν να διαχειρίζονται το τεράστιο κύμα προσφύγων και από τον Μάρτιο του 2016 τις συνέπειες της Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας που ψήφισε η σημερινή κυβέρνηση και έχει και τη στήριξη και των άλλων κομμάτων για να είμαστε δίκαιοι, η οποία οδηγεί στον εγκλωβισμό, στο διπλό εγκλωβισμό περίπου 18.000 σήμερα ανθρώπων στα πέντε νησιά σε άθλιες συνθήκες, έναν εγκλεισμό τον οποίο το συνεχίζει αυτή η κυβέρνηση παρά και ενάντια στη θέληση των νησιωτών να κλείσουν τα hot spot, απαντώντας αν θέλετε έτσι και σε μια υφέρπουσα φασιστική ρατσιστική προπαγάνδα που δεν αντιμετωπίζει αυτούς τους ανθρώπους σαν θύματα ενός πολέμου που έχουν φτάσει εδώ, αλλά και σαν θύματα μιας πολιτικής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση όσο τους είχε ανάγκη τους άνοιγε τα σύνορα, τους έπαιρνε, θυμάστε την κυρία Μέρκελ, δεν χρειάζεται άλλους προς το παρόν, έκλεισε τη στρόφιγγα, τους κρατάμε στην Ελλάδα 70.000 ανθρώπους. Και σε αυτή τη διαχείριση οι μη κυβερνητικές οργανώσεις έπαιξαν ρόλο και θεωρώ ότι είμαστε το μόνο κόμμα που τα κατάγγειλε αυτά. Θυμάμαι ειδικά στη Μυτιλίνη, στη Λέσβο και στην πόλη της Μυτιλίνης ένα χαμό από χιλιάδες μικιάδες έτσι, από κάθε μεριά της γης οι οποίοι διαχειρίστηκαν εκατομμύρια ευρώ και οι οποίοι φυσικά το μόνο που έκαναν ήταν να δημιουργούν κέρδη, να δημιουργούν business στην πλάτη και στον πόνο και στην αγωνία χιλιάδων ανθρώπων. Αυτό το καθεστώς εφαρμόζεται και στην Αθήνα. Πρωτοστατεί η κέντρο αριστερά που διοικεί το Δήμο 8 χρόνια, αλλά έχει νομίζω τη συνένεση και των άλλων. Και για να μην μονοπολίσω την πρώτη αυτή κουβέντα, σταματάω εδώ για να μπούμε μετά στα αθηναϊκά, γιατί είναι περιβόλι πραγματικό, είναι πανηγύρι αυτό που γίνεται στο Δήμο της Αθήνας. Υπάρχει η έκθεση του State Department, την οποία καταγγείλαμε και στη Βουλή με την συζήτηση για τη συμφωνία Σκοπίων Τσίπρα-Ζάεφ, που έλεγε ότι δώσαμε χρήμα σε μη κυβερνητικές οργανώσεις για να καλλιεργηθεί ένα κλίμα ώστε να γίνει αποδεκτή
αυτή η συμφωνία και στην Ελλάδα και στη γειτονική δημοκρατία. Η δική μας αντίθεση, γιατί είναι πολύ σωστή η παρέμβαση, ότι δεν αφορά μόνο το προσφυγικό μεταναστευτικό, αλλά κυριολεκτικά όλες τις λειτουργίες, τις δομές, υπηρεσίες, τις οποίες έχει υποχρέωση το κράτος και οι Δήμοι να παρέχουν, χωρίς επιπλέον φορολογία και ανταποδοτικότητα στον κόσμο, αντικατάσταση αυτών των λειτουργιών από τη δράση των μη κυβερνητικών οργανώσεων και των ΚΙΝΣΕΠ, γιατί είναι και αυτή η πατέντα των λεγόμενων κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων, οι οποίες τι κάνουν, τους δίνουν τομείς, υπηρεσίες, λειτουργίες που ο Δήμος πρέπει να έχει, με προσωπικό για μας μόνιμο, σταθερά εργαζόμενο και όχι με συνθήκες ζούγκλας που έχει σε πολλές ΜΚΟ, και όχι με αυτή τη δουλεία του εθελοντισμού. Γιατί ξέρετε, πάνε πολλά νέα παιδιά με προσόντα για να μπορέσουν να γράψουν στο βιογραφικό τους ότι ήταν και εθελοντές στην ΤΑΔΕ ή στην ΤΑΔΕ ΜΚΟ, ναι, για ένα διάστημα, για να έχει μεγαλύτερη. Αφήνουν δουλειές μάλιστα. Βεβαίως. Αφήνουν άλλες δουλειές που μπορεί να πληρώνονται. Γιατί έτσι θεωρείται ότι ενισχύεται το βιογραφικό, ας πούμε. Άρα λοιπόν η δική μας αντίθεση, η καταγγελία σε όλη την έκταση δράσης των ΜΚΟ στην Αθήνα, που δεν αφορά μόνο τον κύριο Καμίνη, για να μην τα φορτώνουμε, πώς να το πω, σε ένα πρόσωπο μόνο. Απλά πρωταγωνίστησε ο κύριος Καμίνης. Έχει να κάνει με το ότι με αυτή την φόρμουλα αρμοδιότητες του Δήμου, του κράτους, ευθύνη του Δήμου για λειτουργίες, για υπηρεσίες, για δομές, δίνονται στις ΜΚΟ. Έχεις, ας πούμε, τον ΚΙΑΔΑ στην Αθήνα. Μια δομή η οποία μπορεί μέσα από αυτή τη δομή να διοχετευτεί όλη η στήριξη του πληθυσμού που ζει στην ένδυα, στην ανέχεια, στην απορία κλπ. Για ποιο λόγο ο ΚΙΑΔΑ πρέπει να συνεργάζεται με 10 μη κυβερνητικές οργανώσεις? Για ποιο λόγο πρέπει να παίρνουν χρήματα αυτές οι οργανώσεις για να εκτελούν ακόμα και το πακέτο της βοήθειας που δίνεται, του ΤΕΒΑ που δίνεται στους άπορους? Όλα αυτά δηλαδή απαντούν σε μια πολιτική η οποία βεβαίως πρωταγωνίστησε η κεντροαριστερά στην Αθήνα, αλλά δεν αφορά μόνο αυτή. Και εμείς θεωρούμε συνέπεια λόγων και έργων το γεγονός ότι στους δήμους που διοικήσαμε μέσα από πλειοψηφίες που είχαν κομμουνιστές δεν υπήρξε καμία μα καμία εκχώρηση λειτουργίας του Δήμου σε μη κυβερνητικές οργανώσεις ή σε ΚΙΝΣΕΠ. Ναι, μα υπάρχει ένα ωραίο περιτύλιγμα γύρω από αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, μη κυβερνητικές οργανώσεις, εθελοντισμός, ανοιχτή κοινωνία. Γι' αυτό δεν είναι τυχαίο ότι ο Σόρος που προείσταται πάρα πολλών τέτοιων κυκλωμάτων ακριβώς. Κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Έχει τον τίτλο το Open Society, το ίδρυμα του, που είναι ουσιαστικά από το βιβλίο του Καρλ Πόπερ. Το έχει πάρει. Μιλάτε για τον κύριο Σόρος, τον κύριο οποίο έχει χωρίσει στη ΜΚΟ του το δεύτερο όροφο του σταθμού Λαρίσης, στη ΜΚΟ Solidarity Now. Το παλιό φρουραρχείο της Αθήνας. Ναι, το δεύτερο όροφο του φρουραρχείου. Ναι. Την έχει εκχωρήσει ο Δήμος στην Solidarity Now, η οποία μαζί με την Πράξης, την Φεναρέτη και το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού, μιλάμε συγκεκριμένα, έτσι. Δεν κάνουμε στον αέρα συζήτηση. Αυτά τα έχουμε καταγγείλει, νομίζω, και στο Δημοτικό Συμβούλιο, όταν έγινε η συζήτηση για αυτή τη συνεργασία. Και δίνονται ποσά. Για εργασία συμβουλευτική πράξη 212.000 ευρώ. Η Solidarity Now για ψυχοκοινωνική και νομική υποστήριξη 411.000 ευρώ. Λοιπόν, η Φεναρέτη 44.000 ευρώ. Η οποία πώς εκδηλώνεται? Το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού 142.000 ευρώ. Αυτές είναι μη κυβερνητικές οργανώσεις που υποτίθεται λένε ότι έχουν την τεχνογνωσία και σε συνεργασία με τη Solidarity Now στείνουν κυριολεκτικά λειτουργίες που μπορεί ο ΚΙΑΔΑ, η υπηρεσία, το ίδρυμα της Αθήνας, του Δήμου της Αθήνας να τις κάνει, τις εκχωρούν όμως σε αυτούς και φτάνουν στο σημείο μάλιστα να εκχωρούν. Κοιτάξτε, ας πούμε τώρα, δόθηκαν 2,5 εκατομμύρια για να λειτουργήσει το Σεράφιο Κολυμβητήριο σαν ένας κόμβος τον οποίο τον διαχειρίζονται ΜΚΟ. Και δόθηκαν 2,5 εκατομμύρια για να λειτουργήσει αυτός ο κόμβος. Δώσαν σε ΚΙΝΣΕΠ, δηλαδή σε κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, δηλαδή εσείς οι δύο κάνετε μια επιχείρηση, προσλαμβάνετε κόσμο με 200 ευρώ, με 300 ευρώ, με μαύρη εργασία, με ό,τι θέλετε,
και τους δίνουν 57.000 ευρώ για να πακετάρουν το πρόγραμμα ΤΕΒΑ, τη βοήθεια δηλαδή που παίρνουν οι άποροι. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία δείχνουν ότι αυτή η λογική, η οποία είναι κυρίαρχη και δεν αφορά μόνο τον Καμίνη, αφορά και τους άλλους, έτσι, θέλει ουσιαστικά να αφαιρέσει λειτουργίες, αρμοδιότητες από το κοινωνικό κράτος, από το κράτος και να τις εκχωρήσει σε διάφορους συνέτερους στην προσπάθεια αυτή και με λιγότερο κόστος και χωρίς εργασιακά δικαιώματα και χωρίς έλεγχο. Επειδή αναφέρθηκε στην ΑΜΚΕ, συμμετέχει στο πρόγραμμα Στέγαση και Εργασία που κάνει ο ΚΙΑΔΑ, οι Πράξεις και η ΑΜΚΕ. Έτσι, και στο Δήμο της Αθήνας. Ωραία, καλώς ήταν τα παιδιά. Επειδή αναφέρθηκε ο Νίκος πριν για το θέμα του Σεράφιου, κοιτάξτε, έγινε με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν ξέρω αν πέρασε και από το Δημοτικό Συμβουλίο, γιατί τόσα που περνάνε τα ξεχνάς. Συνεργασία με το Ίδρυμα Αμποδοσάκη, ο Δήμος Αθηναίων, στο Σεράφιο Κολυμβητήριο. Δημιουργήθηκε το κοινωνικό δυναμό, το οποίο φιλοξενεί, λέει, 10 με 15 οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Αυτό είναι η ταμπέλα, η κοινωνία των πολιτών, έτσι. Δωρεάν σεμινάρια, συνέδρια, συμβουλευτικές και δράσεις δικτύωσης και διασύνδεσης με υποστηρικτές. Γι' αυτά δόθηκαν 2.424.000 για να γίνει έναρξη αυτής της λειτουργίας. Λοιπόν, μιλάμε για μια πολιτική η οποία, εντάξει, πρωτοστατεί η κεντροαριστερά με τις όλες αυτές τις ιστορίες. Δεν πάνε πίσω οι ΣΥΡΙΖΑ. Και δεν πάνε πίσω, ας μου επιτρέψει ο Νίκος, και νεοδημοκράτες σε αυτό. Είναι γενικό το κακό. Έτσι. Το λέω αυτό γιατί είναι στοιχείο προβληματισμού σε έναν κόσμο. Υπάρχουν, να πω κι εγώ σαν τον Παπανδρέο, υπάρχουν λεφτά. Έτσι. Υπάρχουν πολλά λεφτά, υπάρχουν λεφτά τα οποία πρέπει να κατευθυνθούν εκεί που έχει ανάγκη ο κόσμος. Πρέπει να μειωθεί η φορολογία που κάνει ο Δήμος της Αθήνας, όπως και άλλοι Δήμοι. Και ο Κοσμάκης πληρώνει. Εδώ αναγκάζουν τους καταστηματάρχες να προπληρώνουν όλα τα τέλη τραπεζοκαθισμάτων ενός χρόνου. Σε τρεις μήνες. Ως το Μάρτι. Ως το Μάρτι. Και έχει ξαναγίνει αυτό στο Δήμο της Αθήνας. Έχει απελπιστεί ο κόσμος. Αναγκάζει τον άλλον και μάλιστα με πιο αιτιολογικό, γιατί λέει εσύ ως το τέλος του χρόνου μπορεί να το κλείσει το μαγαζί, μπορεί, ξέρω εγώ, να αλλάξει αφημί και να χάσουμε τα λεφτά. Και εδώ μιλάμε για λεφτά που φεύγουν, τα οποία μπορούν να το πω έτσι, να καταργήσουν τα τροφεία στους παιδικούς σταθμούς. Με αυτά τα λεφτά που σκορπούνται από εδώ και από εκεί, μπορούν να καταργηθούν τα τροφεία στους παιδικούς σταθμούς. Να μην πληρώνει μια οικογένεια που έχει 25-30.000 ευρώ εισόδημα, γιατί είναι πολλά. Όταν έχεις 2-3 παιδιά, ας πούμε, να μην πληρώνει τροφεία. Να μην πληρώνουμε στο κολυμβητήριο τα μαλλιοκεφαλά μας, γιατί είναι και αυτά λεφτά. Θέλω να πω δηλαδή ότι μια άλλη πολιτική, η οποία συγκρούεται με αυτή τη φοροεισπρακτική λογική, με τη λογική που λέει από παντού θα τα παίρνουμε από τον κόσμο, και ταυτόχρονα για την κοινωνία των πολιτών, για τον τουρισμό, για θα δίνουμε χρήμα, είναι εφικτή, είναι δυνατή, αλλά πρέπει να σπάσουμε αυγά και πρέπει να κάνουμε τις κατάλληλες επιλογές και στις εκλογές. Ξεκινάω από τον τρίτο Δήμο της χώρας, το Δήμο της Πάτρας, που δεν υπάρχει κανένα ανταραβέρι με μη κυβερνητικές οργανώσεις. Και μάλιστα υπήρξε άρνηση και σε παρεμβάσεις σε σχέση με μια σειρά πλευρές. Γιατί είναι πολιτική επιλογή. Εγώ κρατάω αυτό που είπε ο Νίκος ο Βαφιάδης, ας πούμε. Γιατροί χωρίς σύνορα, γιατροί του κόσμου. Κάνουν σοβαρή δουλειά. Αλλά να βάλω ένα ερώτημα. Για τους γιατρούς χωρίς σύνορα έχουν ακουστεί πολλά. Το ξέρω, το ξέρω. Αναφέρομαι σε αυτές τις δύο γιατί έχουν ένα όνομα. Έτσι. Για τους γιατρούς του κόσμου, όχι τόσο. Εντάξει. Είναι οι γιατροί χωρίς σύνορα παίζουν περίπου. Μυτιλίνη. Και στη Ιγκοσλαβία τότε. Μυτιλίνη. Πάνω στην κάψα του προσφυγικού. Σε όλο το νησί προσλήψεις που κάνανε γιατροί χωρίς σύνορα προσωπικού για να γίνει η υποδοχή κλπ. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί το νοσοκομείο της Μυτιλίνης δεν μπορεί να κάνει προσλήψεις. Δεν μπορεί. Γιατί δεν μπορεί ο Δήμος της Μυτιλίνης. Γιατί υπάρχει το μνημόνιο το νοσοκομείο. Γιατί δηλαδή. Να τι υπηρετεί. Γι' αυτό και δεν μπαίνουμε στη λογική να ξεχωρίσουμε ο καλός ο κακός. Το αν θα πας στη Σομαλία να κάνεις μια προσπάθεια να στηριχτεί ο πληθυσμός εκεί είναι άλλο πράγμα. Να βοηθηθεί.
Εδώ μιλάμε για την Ελλάδα. Δεν θεωρούμε ότι την υγεία, την πρόνοια του κόσμου θα πρέπει να την αναλάβει μία ΜΚΟ. Υπάρχουν δομές, υπάρχουν νοσοκομεία, υπάρχουν τα κέντρα υγείας, υπάρχουν τα τομή, όπως τα λέει τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ, υπάρχουν δημοτικά ιατρία. Θα προσλάβουμε κόσμο και θα κάνουν τη δουλειά που πρέπει να κάνουν. Γιατί αυτό πρέπει να υποκατασταθεί? Γιατί και στα δημοτικά ιατρία πάλι ταραβέρει με ΜΚΟ. Όπου και αν πας, στα σχολεία, ανοιχτά σχολεία, πρόγραμμα ανοιχτά σχολεία, 67 ΜΚΟ μετρήσαμε. Σε 87 σελίδες έκθεση, τι γίνεται το απόγευμα στα ανοιχτά σχολεία. Και τα αθλητικά σωματεία της Αθήνας αναγκάζονται με απόφαση του ΟΠΑΝΔΑ να πληρώνουν διπλάσιο χρήμα για να χρησιμοποιήσουν τους χώρους των σχολείων. Λοιπόν, όλα αυτά αποτελούν ένα σημείο προβληματισμού. Δηλαδή, δεν είμαστε καταδικασμένοι, πώς να το πω, να παίρνουμε, να συνεργαζόμαστε για να βγει μια δουλειά. Ποιος ανάγκας, δηλαδή. Φτιάχνουμε τη δημοτική αγορά της Κυψέλης με πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Και πάνε και την παραχωρούν στην Hub Impact Hub Athens. Μικιο. Να τη διαχειρίζεται. Αφού δηλαδή φτιάχτηκε. Αφού φτιάχτηκε. Με λεφτά ΕΣΠΑ. Τη δίνουν σε αυτήν την Impact Hub Athens, την οποία τη διαφημίζει η Αμερικάνικη Πρεσβεία. Είναι Αμερικάνικη η ΜΚΟ, για να διαχειριστεί την αγορά, τα καταστήματα, για να επανατροφοδοτεί και να ενισχύει την τοπική κοινότητα. Και λοιπόν, Δήμος, για αυτά, ο Δήμος Αθηναίων, ξέρετε κάτι, ψαυρωμένα τα χέρια. Ξέρεις κάτι, Αντρέα, εγώ καταλαβαίνω, εγώ το αναφέρω κιόλας. Όπου βρεθώ, στο θέμα των ΜΚΟ και τις δράσεις τους, υπάρχει ένας δημοτικός σύμβουλος, είναι σε άλλη παράταξη, ο οποίος έχει σταθερή επίμονη φωνή. Όμως μου κάνει εντύπωση μέχρι τώρα, όσο έχω ακούσει τους υποψήφιους δημάρχους, τον κύριο Μπακογιάννη, τον κύριο Γερουλάνο, τον κύριο Ηλιόπουλο, κουβέντα για τις ΜΚΟ. Κουβέντα. Κουβέντα για τις ΚΙΝΣΕΠ. Και όχι μόνο κουβέντα, αλλά θα ενισχύσουμε τη λειτουργία αυτή. Αυτά δεν μπορούν να περνάνε είναι έτσι. Είναι ένα γενικότερο τελικά project αυτό. Είναι ένα θέμα το οποίο, ξαναλέω, μέχρι τώρα σε επίπεδο υποψηφίων δημάρχων στην Αθήνα το ανοίγουμε μόνο εμείς. Και αυτό γιατί δεν είναι ένα τυχαίο θέμα. Είναι επιλογή. Η εκχώρηση λειτουργιών αρμοδιοτήτων δομών υπηρεσιών των Δήμων σε κάθε λογής μορφές, ΜΚΟ, ΚΙΝΣΕΠ, αλληλέγγυα οικονομία έχει ανοίξει τώρα άλλο παραμύθι, έτσι. Υπονομεύουν το Δήμο, τις λειτουργίες του, το προσωπικό τους, εργαζόμενους. Το υπονομεύουν γιατί είναι πιο ευέλικτο, πιο προσοδοφόρο, πιο ζούγκλα η αγορά εργασίας την οποία τη διαχειρίζονται. Η κυρία Ζέπου είναι απάντηση σε ένα θέμα μόνο. ΜΚΟ στην Αθήνα δεν έχει μόνο η κυρία Ζέπου. Απαντάει η Διεύθυνση Παιδείας. 62 ΜΚΟ στα σχολεία. Στο πρόγραμμα Ανοιχτά Σχολεία. Απαντάει η κυρία Ζέπου, όπως είπε ο Νίκος Βαφιάδης. Στην απάντησή της, πέρα από το γενικό, βάζει και το ζουμί. Δηλαδή βάζει τον δυναμό στο Σεράφιο, βάζει τη δημοτική αγορά Κυψέλης, βάζει ένα πρόγραμμα μαζί με μια Αμερικάνικη εταιρεία, την International Rescue, όπως το διαβάζω. Φεύγουμε από εκεί. Πάμε μετά στους μετανάστες και στους πρόσφυγες. Απαντάει. 5 ΜΚΟ συνεργάζονται για τους μετανάστες. Πάμε μετά στην κοινωνική πολιτική. Κάμια εκατοστή ΜΚΟ στην κοινωνική πολιτική. Φεύγουμε από την κοινωνική πολιτική. Πάμε στην διαχείριση του ΚΙΑΔΑ. Απαντάει και ο ΚΙΑΔΑ. Κάμια δεκαριά ΜΚΟ και στον ΚΙΑΔΑ. Φεύγουμε από τον ΚΙΑΔΑ. Πάμε στο γραφείο Δημάρχου. Βρίσκουμε μια ΚΙΝΣΕΠ η οποία μας ενημέρωσε το καλοκαίρι για τα δροσερά σημεία της Αθήνας και για τους χώρους πρασίνου, η συγκεκριμένη ΚΙΝΣΕΠ. Έτσι έψαξε τα δροσερά σημεία της Αθήνας, ήρθε στα Εξάρχεια, τα βρήκε και μας τα πρόσφερε. Και ακόμα περιμένουμε απαντήσεις από τον ΟΠΑΝΔΑ, που είναι μεγάλο κεφάλαιο, από την Τεχνόπολη. Έτσι, και έχουμε ακόμα πράγμα να μαζέψουμε. Για το μαζέψουμε. Θα πάμε να στήσουμε τα μπαγκάκια το καλοκαίρι. Δηλαδή, για να κάθονται. Είναι ακόμα όλες οι υπηρεσίες δεν έχουν απαντήσει. Βέβαια. Φανταστείτε το μέγεθος
το μέγεθος, την έκταση που πιάνει όλο αυτό το πανηγύρι, το πάρτι όπως λέω εγώ, που γίνεται στο Δήμο της Αθήνας. Παρακολούθησες το λεγόμενο debate στον Ιαννό. Είδα, ήσουν ναι, εκεί. Ναι, ναι, ναι. Όχι ολόκληρο. Όχι ολόκληρο, όσο άντεξες. Όσο άντεξα. Δεν σου κάνει εντύπωση που δεν σχολιάστηκε από κανέναν, πλην από εμένα πάλι, το θέμα αυτό των καταλήψεων στο κέντρο της Αθήνας, των αλληλέγγυων, που στηβάζονται άνθρωποι και ποντίκια μέσα σε παλιά κτίρια, ακατάλληλα, χωρίς συνθήκες υγιεινής. Γι' αυτό έκανα την παρέμβαση. Έκανε την παρέμβαση. Γι' αυτό έκανα την παρέμβαση και η κυρία, η Φρόιλαϊν Χι. Εμένα μου έκανε. Απαγόρευσε κάθε συζήτηση. Προσέξτε, μου έκανε φοβερή εντύπωση αυτό. Εδώ υπάρχει ένα καθεστώς. ΜΚΟ είναι και εκεί, ξέρετε. Ισπανική κατά πληροφορίες που έχουμε εμείς. Η οποία διαχειρίζεται το σύστημα των αλληλέγγυων. Λοιπόν, η κυβέρνηση δεν μιλάει. Ο Δήμος σταμάτησε να μιλάει. Οι υποψήφοι δήμαρχοι δεν μιλάνε. Η αντιπολίτευση. Ο κόσμος τα βλέπει, τα ζει, πιέζεται. Πιέζεται, αν θέλεις, και μια εικόνα. Δεν είναι απάνθρωπο αυτό. Να βλέπεις ανθρώπους σε κτίρια τα οποία είναι το κτίριο του Πρασά, το σχολείο στη Νεάπολη, είναι ακατάλληλο. Αν το κινηθεί, μόνο ακατάλληλο. Όχι, αυτό είναι και στατικά ακατάλληλο. Γι' αυτό το έφυγε μόνο το σχολείο. Ακατάλληλο. Λοιπόν, δεν μιλάνε. Μιλάμε για το πράσινο. Έκανε συνέδριο ογκολογική εταιρεία το Σαββάτο και ανακοίνωσε ότι το 1% πρασίνου υπάρχει στην Αθήνα και αυτός είναι παράγοντας στο να επιβαρύνεται με ποσοστά στον καρκίνο κλπ. Λοιπόν, και έχουμε στην Αθήνα τους τελευταίους ελεύθερους χώρους που με απόφαση και της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και της κεντροαριστεράς του Δήμου τα πάνε για τσιμέντο. Ακαδημία Πλάτωνος. Με τη γνωστή υπόθεση Garden Academy. Έλα. Προμπονάς. Με αλλαγή του σχέδιου, με χαρακτηρισμό βιοπά προς εξυγίανση, ώστε να μπορεί να χτίσει ο ιδιοκτήτης. Μητροπολιτικό πάρκο στο Γουδί, το οποίο από τότε που ήταν ο Τσίπρας, πέρασε ένα χρόνο και από την Αθήνα ο Τσίπρας, έτσι, και μίλαγε για το Μητροπολιτικό πάρκο. Και το 2016 παρουσίασε το γήπεδο του Παναθηναϊκού στο Γουδί και μολ παράλληλα. Λοιπόν, πρέπει ένας κόσμος να κάτσει να σκεφτεί. Πέφτει πολύ παραμύθι, πέφτει πολύ επικοινωνιακό μπλα μπλα και πολλά, πώς να το πω, διάφορα τέτοια τα οποία δεν έχουν σχέση με τη σκληρή πραγματικότητα που ζει ο Δημότης στην Αθήνα και που πρέπει ο Δήμος Αθήνας να βάλει μπροστά να αλλάξει μια τραγική κατάσταση. Ας πάρουμε και την πιο καλή ΜΚΟ, η οποία έχει διάβια στα οικονομικά της, σε όλα της, έτσι. Εγώ δεν καταλαβαίνω. Για ποιο λόγο το Υπουργείο Εργασίας δίνει χρήμα για λειτουργία κέντρου ημέρας, υπνοτηρίου και συσιτίου στην Πράξης, στους γιατρούς του κόσμου και στην Equal Society. Για ποιο λόγο. Και δεν τα δίνει στο Δήμο της Αθήνας, που έχει υπνοτήριο, έχει κέντρο ημέρας, έχει δομή για συσίτιο, δίνει ήδη 6-7 χιλιάδες συσίτια τη μέρα ο Δήμος. Για ποιο λόγο λοιπόν το Υπουργείο Εργασίας πάει σε αυτές τις τρεις ΜΚΟ και δίνει αυτή τη δουλειά? Μήπως γιατί πρέπει ο Δήμος να προσλάβει προσωπικό? Μήπως γιατί πρέπει να αλώσουμε τις εργασιακές σχέσεις και πρέπει όλοι να δουλεύουν? Θα γίνουν και δήμοι, και πρέπει όλοι να δουλεύουν μερικώς απασχολούμενοι και να δουλεύουν 6 μήνες και μετά ανεργία και μετά ξανά. Αυτή είναι η ουσία. Γι' αυτό η δική μας διαφωνία δεν έχει να κάνει με τους όρους, να το πω έτσι, της χρηματοοικονομικής πλευράς, κατά πόσο είναι διάφανη η διαδικασία κλπ. Όλο ότι εδώ παίρνουν λειτουργίες. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί η πιλωτική καταγραφή αστέγων πάλι σε συνεργασία με την Πράξης. Όπου και να σηκώσεις πέτρα βλέπεις Πράξης. Λοιπόν, για ποιο λόγο θα πρέπει η καταγραφή των αστέγων να γίνει από την Πράξης και όχι από την Υπηρεσία Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου, προσλαμβάνοντας προσωπικό που είναι άνεργο, κοινωνική λειτουργή? Έτσι, για ποιο λόγο? Γιατί αυτά δεν τα κάνουν τσάμπα οι ΜΚΟ. Πληρώνονται. Είναι προγράμματα. Με αυτό πρέπει να συγκρουστούμε. Μήπως θα πρέπει να απαντήσουμε και για ποιο λόγο οι εκλογές γίνονται από ιδιωτική εταιρεία και όχι από το κράτος πλέον? Αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση, ίσως. Εντάξει, το λέω γιατί όπου και αν κοιτάξεις,
θα δεις λειτουργίες που πρέπει να τις κάνει ο Δήμος ή το κράτος. Προς τους πολίτες, είπα, οι οποίοι έχουν δίνει σε ένδυα, σε ανέχεια, σε απορία. Κύριε Σοβιανέ, έχουμε πουθενά ιδέα. Για ποιο? Πόσο είναι αυτά τα κονδύλια? Εγώ έχω συγκρατήσει ότι για τη διαχείριση, τη λεγόμενη διαχείριση του προσφυγικού, 700 εκατομμύρια νομίζω πήγανε σε ΜΚΟ. Αυτά για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα, για την περίοδο, όχι με όλα τα, για την περίοδο της διαχείρισης. Ναι, κατά βάση για την Ελλάδα. Και υποχρεωτικά μέσω ΜΚΟ. Να πούμε ότι χρειάζεται να υποψιαστεί ένας κόσμος. Γιατί όλα... Να πληροφορηθεί πρώτα απ' όλα, Νίκο. Το υποψιασμένοι είναι όλοι. Τα ζούνε, τα βλέπουνε. Τους άστεγους, τις καταλήψεις. Την απόλυτη αλητία, την εγκατάλειψη. Τα διαλυμένα πάρκα. Τότε το βράδυ μου άφησα το σπίτι σου. Τα ζει. Ο κόσμος τα ζει, τα βλέπει. Ο κόσμος ζει ταυτόχρονα. Αυτά τα φαντάσματα δεν βλέπει. Ο κόσμος τα ζει, τα βλέπει. Πρέπει να βγάλει συμπεράσματα. Δεν πρέπει, αν θέλεις, μια πίεση και μια δουλειά που γίνεται από πολλές πλευρές να δίνει όθηση σε ναζιστικές, ρατσιστικές φωνές, οι οποίες υπάρχουν και οι οποίες μέσα σε αυτό το χάλι δυναμώνουν. Γιατί ουσιαστικά υπηρετούν την ατζέντα των ναζιστών, των ρατσιστών, των φασιστών, αυτοί που κλείνουν τα μάτια μπροστά σε προβλήματα στα οποία σκοντάφτει ο άλλος στην καθημερινότητά του. Μα δεν θα λέγεται αυτό. Μα δεν θα έπρεπε πάνω απ' όλα αυτή η διάλυση ζωής. Αυτή η υποβάθμιση, αυτή η μαύρη εργασία, αυτά όλα τα φαινόμενα τα οποία είναι άγνωστα στη χώρα μας. Δεν θα έπρεπε να ήταν ο καθημερινός αγώνας και των λεγόμενων κομμουνιστικών κομμάτων. Μιλώντας για το δικό μας που κόμμα... Που θα έπρεπε και δυναμικά να είχαμε παρεμβάσει. Λοιπόν, μιλώντας για το δικό μας κόμμα, για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, για την Κομμουνιστική Νεολαία... Αυτά αποτελούν στοιχείο της καθημερινής μας δουλειάς και δράσης. Αυτά. Τα πάρα πολύ σημαντικό. Η πίεση στη δουλειά, η πίεση οικονομική, η πίεση από μια συνολικότερη επίθεση που γίνεται στα πάντα και στην ποιότητα ζωής μας. Γι' αυτό και όχι τυχαία, εμείς ιεραρχούμε σαν λαϊκή συσπήρωση στο Δήμο της Αθήνας την άθλια, άσχημη, πιεσμένη οικονομική κατάσταση των χιλιάδων εργαζόμενων και λαού της Αθήνας. Και λέμε ότι ναι, μπορούμε να δώσουμε μια ανάσα. Μπορεί ο Αθηναίος να γλιτώσει εκατοντάδες ευρώ το χρόνο που πληρώνει στο Δήμο. Γιατί ο Δήμος έχει τη δυνατότητα να μειώσει δραστικά τα τέλη. Να δώσει ανάσα στους χιλιάδες επαγγελματίες της πόλης που πληρώνουν πανάκριβα. Να σταματήσει αυτό το σαφάρι, το κυνηγητό των κλήσεων. Να καταργηθεί η ελεγχόμενη στάθμη που έχει στοιχήσει ο Κούκος Αηδώνης στον κόσμο. Αυτό το έσχος να νοικιάζει στο δημόσιο δρόμο. Να πιέσουμε για να πάρουμε από εκεί που πρέπει. Οι ξενοδόχοι δεν πληρώνουν στην Αθήνα. Δεν πληρώνουν ούτε αυτά που πρέπει να πληρώνουν με βάση το τέλος που είναι υποχρεωμένοι με βάση το τζίρο τους να πληρώνουν. Δεν πληρώνουν τα πρόστιμα εκατομμυρίων που έχουν. Και αντίθετα κυνηγείται ο μεροκαματιάρης, κυνηγείται ο άλλος που έχει 200-300 ευρώ χρέος στο Δήμο που έχει δημιουργηθεί από τα πανωτόκια. Από μια κλίση των 30, των 40, των 50 ευρώ. Και βεβαίως αυτό θέλει, πώς να το πω, μια ιεράρχηση στο πώς θα δουλέψω με το προσωπικό του Δήμου, με τους εργαζόμενους του Δήμου, πώς θα αναπτύξω τις υπηρεσίες μου και πώς θα τις προσανατολίσω αλλιώς. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, δηλαδή είναι ορισμένα πράγματα, είναι να τραβάς τα μαλλιά σου. Ξέρετε πόσο έχει πληρώσει ο Δημότης της Αθήνας για το σύστημα ελεγχόμενης στάθμευσης? Όχι συνολικά τα τελευταία χρόνια, 6 εκατομμύρια έχουμε πληρώσει. Πληρώνουμε δηλαδή για να πληρώνουμε τα πρόστιμα. Και φέρνουν εισηγητικό για διεύρυνση των ζωνών ελεγχόμενη στάθμευση σε 15 από 12 για 6 ευρώ το τριώρο, όταν στο Δήμο της Πάτρας οι 3 ώρες είναι 50 λεπτά. Και δεν έπαθε τίποτα ο Δήμος της Πάτρας, δεν χρεοκόπησε. Λοιπόν, αυτά μπορούν να γίνουν. Αλλά πρέπει και ο κόσμος να πει ως εδώ. Φτάνει δηλαδή, το χέρι στην τσέπη και πληρώνω. Το χέρι στην τσέπη και πληρώνω. Δεν πάει άλλο αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί για τα πάντα να πληρώνουμε.
Τι νομίζει, Νίκο, ότι είναι οι προτεραιότητες πια στην πόλη μας? Για τις δημοτικές μιλάς. Ναι, ναι. Ξέρετε και εσείς και οι φίλοι που μας ακούν ότι εμείς δεν κρύβουμε ότι η αναμέτρηση είναι πολιτική. Και απέναντί μας δεν έχουμε γενικά κάποια πρόσωπα. Έχουμε επιλογές κομμάτων. Ο κύριος Μπακογιάννης είναι της Νέας Δημοκρατίας. Του ΣΥΡΙΖΑ ο κύριος Ηλιόπουλος. Του ΠΑΣΟΚ, ΚΙΝΑΛ, ξέρω εγώ, ο κύριος Γερουλάνος. Λοιπόν, το λέω αυτό γιατί δεν μπορούμε να απομακρυνθούμε από την πολιτική που σήμερα έχει καταδικάσει στην ανέχεια και στην ανεργία ένα λαό που πλήρωσε 3 μνημόνια και που είναι έτοιμος να πληρώσει και το μεταμνημόνιο του Τσίπρα. Σε συνδυασμό με τα μεγάλα προβλήματα όπως αναφέρθηκαν, γιατί το προσφυγικό δεν ήρθε ξαφνικά, είναι το μακελιό που γίνεται στη γειτονιά μας και το ρόλο που πρωταγωνιστεί ο Τσίπρας στους σχεδιασμούς των ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων και στα πλαίσια αυτού του ρόλου ήταν και η συμφωνία των Πρεσπών με τη γειτονική δημοκρατία. Άρα αυτές οι εκλογές πρέπει να αξιοποιηθούν για πολιτική ψήφο η οποία εκφράζει από τη μια αντίθεση αλλά και από την άλλη διάθεση αντίστασης για να αλλάξουμε τα πράγματα. Στο Δήμο της Αθήνας τη μάχη τη δίνουμε με την συνέπεια και τη συνέχεια που έχει παρουσία μας όλα αυτά τα χρόνια, με τη γνώση των προβλημάτων της πόλης αλλά και με μια γραμμή σύγκρουσης απέναντι στην πολιτική της κυβέρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί είδατε με τις ΜΚΟ συζητάμε και όπου και αν σηκώσουμε βλέπουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε. Και φυσικά αυτό μπορεί να δώσει μια ανάταση, μια ανάσα, τη δυνατότητα να ανακόψουμε την ορμή που έχει αυτή η επίθεση, να την εισπράξει ο πολίτης, ο δημότης Αθήνας στην καθημερινότητά του. Γι' αυτό και μπορεί να κάνει τη διαφορά με ένα ισχυρό κομμουνιστικό κόμμα σε όλες τις κάλπες. Και επειδή μιλάμε για το Δήμο της Αθήνας. Βλέπετε εκλογές κανονικές. Φαίνεται καθαρά κατά την δική μας εκτίμηση. Μαζί φαίνεται, με τις άλλες. Ναι, φαίνεται ότι επιλέγεται αυτό το σενάριο. Για την άνοιξη. Ναι, πιθανόν για να. Ή όλες μαζί, θα έλεγα εγώ. Πιθανόν για να διαχυθεί και η οργή. Πιθανόν για να δουλέψουν καλύτερα τα γνωστά διλήμματα. Να διαλέξουμε ανάμεσα στο μικρότερο κακό και τον λιγότερο επικίνδυνο από τους δύο, μιλώντας για τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ.